Φίλες και φίλοι του Xlibris, καλησπέρα και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα επεισόδιο μας. Στο σημερινό επεισόδιο θα σας μιλήσω για το βιβλίο που ολοκλήρωσα πρόσφατα και το οποίο είναι αυτό που σας είχα δείξει ότι... ένα από αυτά που σας είχα δείξει ότι διάβασα και που μου το έκανε δώρο φίλη μου η Γεωργία και οι εκδόσεις Καρνίβρα. Μιλάμε για το «Είναι κρές» του Χόρχε Ιμπαργουενγκόιτια. Μπορεί και να το σκότωσα λίγο, είναι μεξικάνος συγγραφέας και είναι ένα μεξικάνικο νουάρ, θα έλεγα. Κοιτάξτε και τι ωραίο σελίδοδείκτη δαγκωμένο από τις εκδόσεις Καρνίβορα. Όπως σας είχα δείξει και την εικονογράφηση, είναι πραγματικά ιδιαίτερη. Βέβαια, μέσα του βιβλίου έχει απλό κείμενο με ενισχύτη, δεν είναι βιβλίο με εικόνες. Όμως ήταν πολύ πρωτότυπη. Όπως είπα, δεν τον γνώριζα το συγγραφέα, παρόλα αυτά φαίνεται ότι είναι ιδιαίτερα γνωστό στο Μεξικό τουλάχιστον, και το μυθιστόρημά του τοποθετείται δεκαετία του 60, θα έλεγα, στο Μεξικό, όπου έχουμε ένα απίθανο συνδυασμό από δύο ματρώνες, να το πω έτσι, λίγο υπεύθυνες οίκων ανοχής, έναν λόγο του στρατού και κάποιους άλλους, οι οποίοι μπλέκονται σε καθαρόαιμα νουάρ, θα λέγαμε, περιπέτειες. Πράγματι, το παλιό καλό κλασικό νουάρ έχει να κάνει με αυτό που θα λέγαμε υπόκοσμο, ή εν πάση περιπτώσει έναν κόσμο που κινείται στα όρια και πολλές φορές κάτω από τα όρια της νομιμότητας, και αυτό δεν πάει πίσω. Όμως είναι ένα πολύ πρωτότυπο βιβλίο, καταστάσεις που μπορούν να είναι γνώριμες, παρόλα αυτά θα λέγαμε ότι δεν ακολουθούν τα κλισέ του είδους, αλλά έχουν μια ιδιαίτερη πρωτοτυπία και θα μπορούσε να την πει κανείς και διασκεδαστική μέσα στα όσα περιγράφουν, το οποίο βέβαια δεν είναι καθόλου διασκεδαστικά αυτά καθ' αυτά, αλλά ο τρόπος που γίνονται τα γεγονότα που συνδέονται μεταξύ τους, όσο να είναι, θες δεν θες, σε διασκεδάζει. Και φυσικά αυτός ήταν και ένας από τους σκοπούς του συγγραφέα, διαβάζοντας μετά, ότι πράγματι θέλει να σαρκάσει, και είναι διάχυτη η ηρωνία, η λεπτή, θα έλεγα, ηρωνία για όλο το σύστημα, το διεφθαρμένο, να το πω έτσι, όπως το θεωρεί ο ίδιος, σύστημα που συναντά στην πατρίδα του το Μεξικό, και παίζει με όλους αυτούς τους θεσμούς, ας πούμε, του Μεξικού, την αστυνομία, τη δικαιοσύνη και όλους όσους εμπλέκονται, εν πάση περιπτώσει, σε αυτές τις δραστηριότητες. Έτσι λοιπόν ήταν πραγματικά ένα πάρα πολύ πρωτότυπο, στρωτή γραφής, καμπρόζει και σε κάποια σημεία, θα έλεγα, και όπως είπα, έχει όλες τις αρετές ενός νουάρ με βαθιά ηρωνία. Διαβάζεται εύκολα, ευχάριστα, και σίγουρα πιστεύω ότι αξίζει τον κόπο να το διαβάσετε και να του δώσετε μία ευκαιρία, αν μη τι άλλο για την πρωτοτυπία του θέματος. Και από ό,τι κατάλαβα, σκοπεύουν οι εκδόσεις να βγάλουν αρκετά ακόμη σε αυτό το στυλ, όχι τον ίδιο συγγραφέα, από διάφορες συγγραφείς, στο ισπανόφωνο νουάρ. Μας αξίζει τον κόπο να τσεκάρετε και τα κοινωνικά δίκτυα της ιστοσελίδας, των εκδόσεων Καρνίβορα. Αυτά λοιπόν τα λίγα για το βιβλίο, δεν είναι και πολύ μεγάλο, είναι 250, ούτε περίπου 200 σελίδες είναι, αν δεν κάνω λάθος, ναι, κάπου εκεί 250 σελίδες. Ένα τέτοιο μικρό διαβάζεται εύκολα, ευχάριστα, και πραγματικά ήταν μια αρκετά διαφορετική και ωραία προσθήκη στα νοάρ αναγνώσματά μου. Και πάλι ευχαριστώ πάρα πολύ και τη Γεωργία και τις εκδόσεις για το δώρο τους, και αν το έχετε διαβάσει, περιμένω και τη δική σας γνώμη. Αυτά τα λίγα προς το παρόν και θα τα πούμε στο επόμενο επεισόδιο.